Κοίτα, δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά είμαι η πρώτη που έγραψε κείμενο με τίτλο «Υπεύθυνες του Facebook». Μετά γράψαν κι άλλοι, μετά έγινε και σελίδα στο Facebook. Τέλος πάντων, εγώ το έγραψα πρώτη. Το είπαμε μωρή, τώρα σου μπλέκω το βραβείο. Το 2010, τότε δεν υπήρχαν, γι' αυτό αναφέρθηκα και στο Facebook, δεν υπήρχαν Twitter, ήταν ακόμη στα σπάργανα, οπότε όλο το παιχνίδι γινόταν εκεί, παρά το ότι υπήρχαν και ειδικές σελίδες για αυτή τη δουλειά. Και τώρα, 7 χρόνια μετά, και καθώς έχουν αλλάξει τα πράγματα στα social media, είπα να κάνω το sequel. Στο μεταξύ, αγόρια, προκαταβολικά να αναφέρω ότι δεν χρειάζεται να αρχίσετε τα μπινελίκια περί αγαμήτου και άλλα τέτοια. Θα ακολουθήσει και σχετικό βιντεάκι για τις κορασίδες του Facebook, όπως είχα κάνει και τότε. Λοιπόν, να πω ότι αυτά τα έγραφα τότε στο blog μου, στην Guts Woman. Πω ώρες μου θυμίζει Καραβανά που λέει ιστορίες από το στρατόνα. Τι είναι αυτή, ρε. Το οποίο τώρα που το ξαναβλέπω, έτσι έχω καιρό να το δουλέψω, μοντιέ, δηλαδή, τι να πω, τι πεζοδρομιακή γλώσσα είναι αυτή που χρησιμοποιούσα τότε. Άκου πέφτουλες. Έγραφα λοιπόν τότε για την ευαίσθητη μοναχική ψυχή. Υπάρχει ακόμη. Είναι μόνος, συνήθως γιατί η κυρά του τον έντζασε για να φύγει με κάποιον άλλον. Τότε βλέπω ασχολιόταν με τη φωτογραφία και τις τέχνες, τώρα ανακάλυψε την ποίηση. Έκρυβε πάντα μέσα του έναν ποιητή, άραγε όχι βέβαια, μπορείς να το κάνεις κι εσύ, μπορείς να γίνεις ποιητής, παίρνοντας λέξεις ποιητικές, μπορείς να... Σαν μια νταλίκα χωρίς φρένα ανασφάλιστη, στον κουραμπιέ μου ήσουν άχνη απασπάλιστη. Χρησιμοποίησεις οποιοδήποτε εγχειρίδιο για τέτοιες συμβουλές. Αν πάλι δεν έχεις έμπνευση, πρόσεξε τι θα κάνεις. Υπάρχουν ποιητές σε όλο τον κόσμο. Κάνεις μια αναζήτηση, παίρνεις ένα ποίημα, ξέρω εγώ, κάποιου από την Ουγκάντα. Κάνεις μια μετάφραση στο Google και σου βγάζει υπέροχες ασυναρτησίες, τις οποίες τις μοστράρεις ως δική σου ποίηση. Και τι ακολουθεί? Το κοτσάρι στο Facebook, πλακώνουν από κάτω οι θαυμάστρες, χιλιάδες τα θαυμαστικά και τα αποσιοποιητικά. Ο θαυμασμός και που ξέρεις, τι που ξέρεις δηλαδή. Για να δούμε εδώ τον ποιητή, τι έχει να μας δείξει. Πω, τι ποίημα. Πόσα θαυμαστικά, πόσα likes. Εξαίσιο ποίημα, περιγραφικότατο, με κυματίζουσες κοινωνικές εικόνες. Τι πετάτο, μάλλον. Έντονα ποιητικά μοτίβα αρχίζουν να αναβλύζουν από τις σκέψεις σου για τα μάτια μιας οπτασία. Έγραφα και για τον κουλτουριάρη τότε, αλλά μπορώ να πω ότι ο μοναχικός έχει γίνει ένα με τον κουλτουριάρη, που τότε τον ανέφερα ως ξεχωριστή κατηγορία. Ενώ λίγο από κουλτουριάρη μπορώ να βάλω και στον αναλυτικό που ανέφερα τότε. Και αυτός άλλαξε. Τότε σου έκανε ανάλυση σε βάθος, σου έκανε και μια ψυχανάλυση ένα πράγμα. Τώρα το γύρισε στην πολιτική, κάνει αναλύσεις κυρίως για την αριστερά και δεν θα μη ποτέ. Εσύ βέβαια, κοπελιά, μπορεί να είσαι σε άλλο στρατόπεδο και να γλιτώσεις, αλλά μπορεί να είσαι και στο δικό του. Οπότε κρέμεσαι από τις άπειρες αλάδες των αναλύσεών του. Εκεί μας κατάντησαν, κορίτσια. Ο αγαπημένος μου είναι ό,τι κάτσι. Είναι ο κλασικός τύπος ανδρός. Βυζάρες να έχει, βυζάρες. Είναι ο καλός ο μήλος που όλα τα λέθη, το δίχτυ που ό,τι πιάσει και γενικώς αυτό που λέμε ότι η λέξη σαβουρογάμις βγαίνει μόνο σε αρσενικό. Τι λες μωρή σαλούφα, δεν πιάσαν τα νάζια να σε βάλουν σε κανάλι γι' αυτό. Είναι απελπισμένος. Συνήθως τίποτα δεν του κάθεται και με το δίκιο του κάνει συνεχώς καινούργιες φίλες, τις ανακυκλώνει, δεν κάθεται η μία, τη στέλνει, παίρνει άλλη. Χρησιμοποιεί πάντα πρωτότυπες ατάκες όταν σου στέλνει inbox τύπου «Γεια σου, τι κάνεις, από πού είσαι μόνη, τι φοράς?» Όταν προχωρήσει πολύ το θέμα. Περιμένει να ποστάρεις κάτι για να βρει αφορμή να σου μιλήσει, κυρίως άμα δει καινούρια σου φωτογραφία, έρχεται και σου λέει πού χάθηκες εσύ? Λες και ήμασταν όλη μέρα μαζί κάποτε και χαθήκαμε. Ή ας πούμε σου λέει κανένα τι νέα? Λες και είχατε πει τα παλιά και τώρα θα πρέπει να πείτε τα καινούρια. Αυτόν τον τύπο λέω να τον συγχωνεύσω και με την επόμενη κατηγορία του γαμίκουλα, που συνήθως είναι ο παντρεμένος που ψάχνει έτσι να παίξει. Μπαίνει συνήθως με ψευδόνυμο. Ο ατάραχος. Γιατί έχει και τη γυναίκα του που ελέγχει την κατάσταση. Δεν θα βρεις άντρες στους φίλους του. Και πάμε στον καυλοπιτσιρικά, ο οποίος έχει φωτογραφίες με την κομμενίτσα από το σχολείο, η οποία αφήνει στο προφίλ του το στίγμα της. Ξέρεις, πώς κατουράνε τα σκυλιά το
χώρο τους για να τον ορίσουν ένα τέτοιο πράγμα. Ωστόσο, φαίνεται πως η αγαπημένη του κατηγορία στις τσόντες είναι αυτή η Hot cougar with nephew. Οπότε κυνηγάει μεγαλύτερες και στέλνει τα σχετικά μηνυματάκια. Βεβαίως είναι και οι τελείως αδίστακτοι, αυτοί που με το καλημέρα σας σου στέλνουν ένα dick pic ή σου στέλνουν πριν το καλημέρα. Υπάρχουν και οι λιτοί τύποι που σου στέλνουν μονολεκτικό μήνυμα τύπου έδινα. Υπάρχουν βέβαια και οι γλωσσομαθείς που θέλουν να δείξουν αυτή τη γλωσσομάθεια και σου στέλνουν κάτι στα αγγλικά και εσύ ψάχνεις να βρεις τι εννοούν. Your boob is very cut. Αυτό το ίντερνετ με έχει μπερδέψει τελικά. Η τεχνολογία προχωράει, ακολουθεί η επικοινωνία και εγώ δεν προλαβαίνω να πάρω ανάσα με όλους αυτούς. Ρε μη σε νοιάζει, θα αναπνέω εγώ για σένα να μου, εντάξει. Φεύγω τώρα, αλλά επειδή σκοπεύω να ξανάρθω, κάντε subscribe γιατί θα ακολουθήσουν οι κορασίδες του Facebook, μην τις χάσετε.